Ένας 18χρονος Χανιώτης είναι το τρίτο θύμα τροχαίου στην Κρήτη μέσα σε λιγότερο από 48 ώρες. Το νέο θανατηφόρο συνέβη λίγο μετά τις 8 χθες το βράδυ στην οδό Κάπα Μάνου στην Πελεκαπίνα. Ο 18χρονος κατευθυνόταν με τη μοτοσικλέτα του προς τα Χανιά όταν λίγο μετά το ΚΙΦΑΠ Μεγαλόχαρη συγκρούστηκε πλαγιομετωπικά με μοτοσικλέτα που οδηγούσε ένας 22χρονος με κατεύθυνση τα Περιβόλια. Οι δύο νέοι εξφενδονίστηκαν δεκάδες μέτρα μακριά από το σημείο της σύγκρουσης, ωστόσο για τον ένα τα τραύματα ήταν θανατηφόρα. Πιστεύω ότι δεν υπήρξε η στοιχειώδη προσοχή στον δρόμο, δεν είναι ο δρόμος με επικινδυνότητα, ένας δρόμος ξεκάθαρος, καθαρός, μεγάλος, φαρδής. Κατά συνέπεια το μόνο που φταίει είναι ότι δεν τηρηθήκαν οι κανόνες του κώδικα κυκλοφορίας. Τόσο ο 18χρονος όσο και ο 22χρονος που μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο με ορθοπαιδικά τραύματα δεν φορούσαν προστατευτικό κράνος. Αδιευκρίνησε ωστόσο παραμένουν οι συνθήκες της σύγκρουσης. Το δυστύχημα έχει σαν αποτέλεσμα να βυθιστεί για δεύτερη φορά μέσα σε λίγα χρόνια στο πένθος η ίδια οικογένεια. Ήταν Μάρτιος του 2017 στον παράλληλο της Εθνικής Οδού όταν ο αδελφός του 18χρονου σκοτώθηκε μετά από σύγκρουση δύο μοτοσικλετών. Και είχε για το αδερφάκι, το λέω από ό,τι έμαθα. Πριν δύο χρόνια είχε αυτό σκοτωθεί εδώ στον παράλληλο. Δυστυχώς, αλίμονος αυτή την οικογένεια. Ο Θεός να τις φυλάει όλες. Τι να κάνω. Το σταυρό μας θα κάνω και τίποτα άλλο. Τότε από την σύγκρουση είχαν χάσει τη ζωή τους και οι δύο οδηγοί ηλικίας 17 και 19 ετών. Δυστυχώς τώρα δεν ούτε έλεγχος υπάρχει και δεν προσέχει και ο κόσμος. Γι' αυτό γίνονται όλα. Καθημερινά που κατεβαίνω με τη μηχανή στα Χανιά. Σε όλες οι διασταυρώσεις έχεις προτεραιότητα, σου πεθιούνται. Πρέπει να έχεις το νου σου συνέχεια. Το κακό μοιάζει δίχως τέλος. Το απόγευμα της Πέμπτης μια 60χρονη έχασε τη ζωή της σε τροχαίο στον Παλί, όταν το αυτοκίνητο που οδηγούσε και στο οποίο επέβαινε και το εγγονάκι της συγκρούστηκε με άλλο διερχόμενο όχημα. Χθες το πρωί στα Σταυράκια ένας 36χρονος εξέπνευσε όταν η μηχανή του καρφώθηκε σε δέντρο. Νομίζω ότι το χάλι το δικό μας είναι ανεπίτρεπτο και πρέπει όλοι οι υπεύθυνοι να κάτσουν κάτω να δούνε τι φταίει επιτέλους και έχουμε τόσα τροχαία στην Κρήτη. Δεν μπορώ να πω ότι φταίει μόνο η οδική συμπεριφορά, ότι φταίει μόνο η κυκλοφοριακή αγωγή, φταίνε όλα. Αλλά για μένα προσωπικά φταίει και η έλλειψη αστυνόμευσης. Πρέπει να ενισχυθεί η αστυνομία της Κρήτης ώστε επιτέλους να υπάρχει έλεγχος στους δρόμους. Μετά τον θάνατο και του 18χρονου στα Χανιά, ο αριθμός των θυμάτων από τροχαία δυστυχήματα στην Κρήτη από την αρχή του χρόνου μέχρι σήμερα ανεβαίνει στους 47.